ήρθε η ώρα να σας γνωρίσουν το ευθύνο μας. Ρίξαμε την Ελένη, έχουμε και η Κάρια. Η Κάρια είναι 8 χρονών. Είναι η πιο ιδιαίτερη της παρέας και έχει εξειδικότητα προσωπικότητα και συμπεριφορά. Με τη Σάρα, ο Γιάσσα, 5 χρονών ο Γιάσσα. Και η Χλώρη, 5 χρονών η Χλώρη. Η Χλώρη είναι η τσαφίνα της παρέας. Και την οικογένεια ο Ερμής. 7 χρονών, ο πιο μεγάλος και ο φίλος της ομάδας. Ο Ερμής. Και με τον τρόπο τους αδερφούς μας σας ανταποδίδουν το χειροκρότημα. Το αδερφίνιο μας είναι πολύ μικρά ακόμα, είναι αδερφίνιο για να φτάσει σε ηλικία στα 50 χρόνια. Να ακούσουμε λοιπόν κάποιες ενδιαφέρουσες πληροφορίες για αυτά τα θαλάσσια φυλαστικά. Θαλάσσια φυλαστικά σημαίνει ότι έχουν πνευμόνια, να πνέουν όπως εμάς, έχουν το ζεστό αίμα και γυρνάνε ένα μωρό. Η μαμά θα το θυμάσει για 2 χρόνια. Και όταν γεννιέται το μωρό βγαίνει πάντα με την ώρα μπροστά. Νάτα, εδώ μπροστά είναι, νάτα εκεί, εκεί μπροστά. Είναι μεγάλα ζώα. Έχονται, μπορούμε να φτάσουμε σε βάρος 400 κιλά και σε μήκος 3,5 μέτρα. Τα δικά μας ζώα είναι μικρά ακόμα. Έχονται δυνατά πτερίγια, διεφραγνά και νεαρακείο πτερίγιο και αυτό είναι που τους βοηθά να κάνει όλες αυτές τις συμπεριφορές που βλέπετε. Τρώμε ψάρια, στο στόμα τους έχουν 70 σηκωτοδόντια, δεν μας άνοιξε ποτέ, πιάνουμε τα ψάρια με τα δόντια και τα καταπίνουν ολόκληρα. Τα δικά μας που είναι μικρά ακόμα, τρώνε 6 με 7 κιλά ψάρι ο καθένας την ημέρα, όπως καινούργιες, κολλούς, σαβρίδια και καραπάλια. Το κεφάλι του κεφαλαίου, αυτό που σας δείχνουμε, υπάρχει ένα σύστημα εφαντοπισμού. Και χάρη σε αυτό μπορεί να βρίσκουν οτιδήποτε αντικείμενο μέσα στο νερό, ακόμα και ψάρια, μέσα στην άμμο. Και αυτά τα δακτυλίδια που πέρανε πίσω θα μπορούσε να τα βολιφέρει με καροπίδες στα μάτια του. Είπαμε ότι είναι θαλάσσια φυλαστικά, έχουν πνευμόνια να πνέουν και να πνέουν από αυτή την τρύπα που σας δείχνουν, αυτή την τρύπα λέγεται φυσιτήρα. Από εκεί να πνέουν, από εκεί φυσάνε. Κάποια στοιχεία και ακούστε το φύσιμά τους. Και επίσης από τη φυσιτήρα παράγονται από τους